Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε νηστίσιμο κέικ με άρωμα τσουρεκιού πανεύκολο, χωρίς μίξερ, χωρίς ζυγαριά, μέσα σε 10 λεπτά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζόλη στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα χρειαστούμε 3 κούπες χυμό πορτοκάλι. Είναι 750 γραμμάρια. Θα βάλουμε το ξύσμα από 2 πορτοκάλια. Θα βάλουμε 2 κούπες ζάχαρη 400 γραμμάρια. Οι κούπες να μην είναι πολύ γεμάτες, έτσι. Η κούπα μέτρησής μου είναι αυτή εδώ. 250 γραμμάρια σε νερό χωράει. Θα ανακατέψουμε. Θα προσθέσω μία κούπα ηλιέλαιο, είναι 240 γραμμάρια. Θα βάλω 20 γραμμάρια μαχλέπι για άρωμα και λίγη μαστίχα χείου. 2 δάκρυα. 2-3 δάκρυα. Θα ανακατεύουμε. Θα βάλουμε 2 βανίλιες. Μία τσιμπιά αλάτι καλή. Πάμε τώρα να ελέγξουμε τα αλεύρι μας. Είναι 600 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του ή μπορείτε να βάλετε κανονικό αλεύρι με 30 γραμμάρια baking powder. Τα 30 γραμμάρια είναι 3 γεμάτα κουταλάκια του γλυκού. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να το ρίξουμε σταδιακά. Πανεύκολο κέικ, το φτιάχνουν και στην Ελλάδα, το φτιάχνουν και στο εξωτερικό. Είναι φανταστική, γρήγορη συνταγή και πεντανόστιμη, έτσι. Εννοείται ότι δεν είναι δική μου η συνταγή αυτή. Είμαστε λίγο προσεκτικοί με το ανακάτεμα γιατί δεν θέλουμε να κρατήσει χοντράδια. Έτσι, γιατί θα τα βρίσκουμε μετά. Οπότε ένα ανακατεματάκι καλό με τον αυγοδάρτη είναι ιδανικό. Θα πάρουμε μια μεγάλη φόρμα. Θα ψεκάσουμε με σπορέλαιο, αλείφουμε καλά, άσχετα αν είναι αντικολλητική, γιατί υπάρχει περίπτωση να μας κολλήσει και αυτό δεν το θέλουμε. Θα ρίξουμε αλεύρι. Αφού αλευρώσαμε τη φόρμα μας, ανάβουμε το φούρνο μας στους 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Κάνουμε ένα τελευταίο ανακάτεμα. Ωραία. Και πάμε να ρίξουμε το κέικ. Καθαρίζουμε τις άκρες προσεκτικά. Χτυπάμε 2-3 φορές το κέικ να φύγει τυχόν αέρας που έχει μέσα. Ωραία. Πάμε για ψήσιμο, 160 βαθμούς αντιστάσεις, θα σας πάρει τουλάχιστον 60 με 70 λεπτά. Έτσι, το κέικ μας είναι έτοιμο, 70 λεπτά όπως σας είπα χρειάστηκε, θα το αφήσετε ένα 20 λεπτό με μισή ώρα να κρυώσει λιγάκι και θα το ξεφορμάρετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!